Αγαπητοί ακροατέ, χαίρετε. Όσοι παρακολουθήσατε την τελευταία μας εκπομπή, την προηγούμενη, γνωρίζετε ότι αρχίσαμε την ανάγνωση ενός νέου βιβλίου του συγγραφέως γέροντος Εφραίμ του Φιλοθεήτου με τίτλο «Ο γέροντάς μου Ιωσήφ ο ησυχαστής και σπηλαιώτης εκοιμήθη το 1959». Σήμερα με τη χάρη του Θεού θα δούμε τα της παραμονής στην Αθήνα των δύο αδελφών, του Φραγκίσκου και του Λεωνάρδου. Μόλις οι δύο έφηβοι έφτασαν στον Πειραιά, αρχικά πήγαν και φιλοξενήθηκαν στο σπίτι της θείας τους Αλεξάνδρας στο Λαύριο και πιθανόν να εργάστηκε ο Φραγκίσκος σαν εργάτης στα εκεί μεταλλεία. Επειδή δε προήρχεται από πάρα πολύ φτωχή οικογένεια, από νωρίς επιδόθηκε με ζήλο στη δουλειά με σκοπό να βοηθήσει την οικογένειά του και να πλουτίσει. Έλεγε με το λογισμό του: «Ή θα πλουτίσω ή να πεθάνω». Μπούχτισα τη φτώχεια και τη δυστυχία στο σπίτι. Μετά το Λαύριο εργάστηκε ως μάγειρας και φούρναρης σε αρχοντικά σπίτια του Πειραιά. Έτσι με τη φιλότιμη εργασία του άρχισε να στέλνει λίγα χρηματάκια στη μητέρα του. Μερικούς μήνες αργότερα έπιασε δουλειά στον ηλεκτρικό σιδηρόδρομο σαν εισπράκτορας. Στην εργασία του ήταν αγνός νέος, λογικός, δίκαιος και προπαντός τίμιος, και αυτό οφείλεται στην αυστηρή του αγωγή και το φωτεινό παράδειγμα της οσίας μητέρας του. Το πόσο η καθαρή του καρδιά μισούσε το άδικο φαίνεται από τη συμπεριφορά του όταν δούλευε ως εισπράκτορας. Ανέβαιναν πολλοί άνθρωποι στο τραμ και μερικοί του έδιδαν μεν την τιμή του εισιτηρίου, αλλά στη βιασύνη τους προχωρούσαν χωρίς να πάρουν το εισιτήριο. Ο Φραγκίσκος όμως δεν κρατούσε τα χρήματα, αλλά έκοβε το εισιτήριο και το πετούσε γιατί σκεπτόταν και έλεγε: «Δεν μπορώ εγώ να πιέσω τη συνείδησή μου, διότι όλη η εταιρεία στο εισιτήριο στηρίζεται. Πώς τα χρήματα του εισιτηρίου να τα βάλω στην τσέπη μου?» Ωστόσο αυτήν τη φιλοτιμία του την βράβευε ο Θεός και συχνά τα βράδια ο νεαρός Φραγκίσκος έβρισκε ανεξήγητο περίσσευμα. Μάλιστα μία φορά το περίσσευμα έφτασε στις 50 έως 60 δραχμές, αρκετά σημαντικό ποσό για τον φτωχό έφηβο, αφού ισονδυναμούσε με ένα ολόκληρο μηνιάτικο της εποχής εκείνης. Ο Φραγκίσκος με το μεγάλο εκείνο περίσσευμα αγόρασε 2 χρυσές λίρες για να συμβολίζουν την απαρχή μιας χρυσής σταδιοδρομίας. Ωστόσο όμως, επειδή ήταν πολύ πονόψυχος, δεν αμελούσε την αρετή της ελεημοσύνης. Έδινε μέσα από την καρδιά του χωρίς να περιμένει να του το ζητήσουν. Δεν είχαν περάσει πολλές ημέρες που αγόρασε τις λίρες και είδε μια καλογριούλα στην αγορά να ψωνίζει στα φύλλα. Δυστυχώς όμως η καημενούλα δεν είχε αρκετά χρήματα. Για την εποχή εκείνη οι τιμές των προϊόντων ανέβαιναν 4 και 5 φορές πιο γρήγορα από τους μισθούς των εργαζομένων. Ο Φραγκίσκος μόλις την είδε σε αυτή τη δύσκολη θέση, αυθόρμητα της είπε: «Πάρε σταφύλια και εγώ πληρώνω». Η μοναχούλα πήρε τα σταφύλια και γεμάτη ευγνωμοσύνη ανέφερε το περιστατικό στη γερόντισά της που έμενε εκεί κοντά και εκείνη της είπε: «Φώναξε τον να ανέβει επάνω». Τότε η μοναχή πήγε και βρήκε τον Φραγκίσκο και τον έφερε στο σπίτι. Όταν πήγε, ο Φραγκίσκος της ρώτησε: «Υπάρχει εδώ καμιά άρρωστη?» «Υπάρχει, παιδί μου», λέγει η γερόντισσα, «μια φθισικιά». Ο καλόκαρδος Φραγκίσκος δεν υπελόγισε ούτε την ασθένεια, ούτε το κοινωνικό στίγμα, ούτε και τη δική του φτώχεια. Την πλησίασε άφοβα και μόλι του την καρδιά της έδωσε τις 2 χρυσές του λίρες. Η άρρωστη μοναχούλα τόσο συγκινήθηκε που έμπηξε τα κλάματα. Τον Σεπτέμβριο του 1915 ο Φραγκίσκος σε ηλικία 18 ετών κλήθηκε στα όπλα. Υπηρέτησε την υποχρεωτική του θητεία για 2 χρόνια στο ναυτικό. Εκεί, εκτός των άλλων, έμαθε πάρα πολύ καλά κολύμβηση και ήταν άφθαστος. Φαίνεται πως η εκπαίδευσή του ήταν ανάλογη
με των σημερινών βαντραχατρόπων. Ο Φραγκίσκος στο ναυτικό διακρίθηκε για την ευσυνειδησία του και τις άριστες επιδόσεις του, ώστε ο διοικητής του τον βράφευσε με ένα ρολόι. Όταν τελείωσε τη θητεία του στο ναυτικό, άρχισε να εργάζεται μόνος του ως μικροέμπορος. Ήταν δραστήριος, αεκίνητος και σπιρτόζος. Έτσι σε λίγους μήνες κατάφερε να δημιουργήσει ικανή περιουσία και να εξελιχθεί σε έμπορο. Ποτέ όμως δεν συμβιβάστηκε όταν υπήρχαν ευκαιρίες να πλουτίσει με αδικία. Παρόλο που η εργασία του τον ανάγκαζε να συσχετιστεί με πολύ κόσμο, εντούτοις ήταν πολύ προσεκτικός. Μάλιστα η θεία του Αλεξάνδρα τον είχε αραβωνιάσει, αλλά καθώς έλεγε ο ίδιος, ζούσε τόσο προσεκτικά, ώστε ποτέ δεν άγγιξε τη μνηστή του, φοβούμενος μήπως φτάσει στο σημείο να την ασπαστεί. Σαν άνθρωπος και ο Φραγκίσκος είχε ένα ελάττωμα. Ήταν ένας οξύθυμος λεβέντης με πολύ τολμηρή καρδιά. Ο ίδιος έγραφε κατόπιν για τα νεανικά του χρόνια. «Εγώ όταν ήμουν στον κόσμο με 1000 τα έβαζα. Είχον καρδίαν λεοντιέαν». Και οι λέξεις αυτές δεν ήταν σχήμα λόγου. Στροφή προς τον Θεό. Με τον τίμιο ιδρώτα του Φραγκίσκος, μέσα σε λίγους μήνες άρχισε κιόλας να πλησιάζει την εκπλήρωση του σκοπού του. Μπροστά του διαγραφόταν ένα λαμπρό κοσμικό μέλλον. Όμως ο Θεός, που θέλει να σωθούν όλοι οι άνθρωποι και να έλθουν σε επίγνωση αληθείας, είχε άλλα σχέδια. Βλέποντας την καθαρή ζωή του νέου και την χρυσή του καρδιά, του έστειλε μια ακτίνα χάριτος για να τον σαγηνεύσει. Μια βραδιά στον ύπνο του είδε ένα όνειρο που το διηγήθηκε ο ίδιος. Είδα ότι περνούσα έξω από τα ανάκτορα και αμέσως με πήραν 2 αξιωματικοί της ανακτορικής φρουράς και μ' ανέβασαν στο παλάτι. Δεν κατάλαβα τον λόγο και διαμαρτυρήθηκα. Οπότε μου απεκρίθησαν με καλοσύνη να μη φοβούμαι, αλλά να ανέβω, γιατί είναι θέλημα του βασιλέως. Ανεβήκαμε σε ένα πολύ εξαίρετο, ανώτερο από κάθε επίγειο ανάκτορο, και εκεί μου φόρεσαν μια ολόλευκη και πολύτιμη στολή και μου είπαν: «Από εδώ και μπρος θα υπηρετείς εδώ», και με επήραν να προσκυνήσω τον βασιλιά. Ξύπνησα αμέσως και τόσο πολύ εντυπώθηκαν μέσα μου αυτά που είδα και άκουσα, ώστε δεν μπορούσα να κάνω ή να σκεφτώ τίποτε. Σταμάτησα τις εργασίες μου και έμεινα σκεφτικός. Άκουγα συνεχώς μέσα μου ζωντανά, σαν να επαναλαμβανόταν διαρκώς εκείνη η εντολή: «Από τώρα και μπρος θα υπηρετείς εδώ». Όλη μου η κατάσταση εσωτερικά και εξωτερικά δεν με απασχολούσε τίποτε από όσα βρίσκονταν πάνω στη γη, αλλά και δεν γνώριζα τι είναι αυτό που είδα και τι έπρεπε να κάνω. Ακολούθως δημιουργήθηκε μέσα μου λύπη, αθυμία και αποστροφή προς τα επίγεια. Όταν τον είδαν έτσι άκεφο οι κόρες της ιδιοκτήτριας του σπιτιού που έμενε, το ρώτησαν την αιτία και για να τον βοηθήσουν του έδωσαν να διαβάσει το νέο Εκλόγιον, ένα βιβλίο του Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτου, που περιέχει βίους Αγίων, Οσίων και Μαρτύρων. Απόρρισε ο Φραγκίσκος όταν το διάβασε. Δεν μπορούσε να πιστέψει πως υπήρχαν τέτοιοι άνθρωποι που αγωνίστηκαν για τον Θεό τόσο σκληρά στη ζωή τους και που έκαναν με τη βοήθειά του τόσα σημεία και τέρατα. Ο Θεός έστειλε τον φωτισμό του στον αγνό και τίμιο νέο, άνοιξε ο νους του και άρχισε να σκέπτεται για την ψυχή του. Τα λόγια «από τώρα και μπρος θα υπηρετείς εδώ» αντιχούσαν διαρκώς μέσα του. Το πρώτο πράγμα που έσπευσε να κάνει ήταν να εξομολογηθεί στον πνευματικό της αμαρτίες του. Ήταν η πρώτη φορά στη ζωή του που εξομολογήθηκε με γοερούς λυγμούς και ποταμούς δακρύων. Άρχισε να εγκαταλείπει το εμπόριο που το θεωρούσε πλέον εμπόδιο και αμαρτία
στη νέα του πνευματική πορεία. Σκεπτόταν, τι το θέλω το εμπόριο και τα χρήματα? Καλύτερα ας πλουτίσω πνευματικά. Πράγματι, τι γαροφελείται άνθρωπος, εάν τον κόσμον όλον κερδίσει, την δε ψυχήν αυτού ζημιωθεί? Ή τι δώσει άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής αυτού? Και έτσι, σαν τον καλό έμπορο της παραβολής, εγκατέλειψε το εμπόριο για να έβρει τον πολύτιμο Μαργαρίτη. Άρχισε να εργάζεται εδώ και εκεί, ίσα ίσα για να κερδίζει μόνο το ψωμί του, ούτως ώστε να έχει αμεριμνησία και να μπορεί να ασχολείται με την προσευχή. Τις οικονομίες του που με τόσο κόπο και τίμιο υδρότα είχε συγκεντρώσει, άρχισε να τις δίνει ελεημοσύνη. Πάντρεψε την αδελφή του την Εργίνα, πρίκησε τη μικρή Μαρουσό και έδωσε χρήματα για να γίνει 40 λίτουργο για την ψυχή του πατέρα του. Παράλληλα πήγαινε σε διάφορα προσκυνήματα για να τονωθεί η πίστη του. Πήγε στο μοναστήρι του Οσίου Γερασίμου στην Κεφαλονιά και στην Παναγία της Τίνου. Όταν άκουσε διάφορα θαύματα από τους ανθρώπους που συνήντησε και ιδιαίτερα όταν είδε με τα ίδια του τα μάτια μερικά θαύματα, κατάλαβε πως οι ιστορίες που διάβαζε στο νέον εκλόγιον ήταν αληθινές. Βλέποντας ο Θεός ότι ο Φραγκίσκος ανταποκρίθηκε με σύνεση στην κλήση του, πυρπόλησε την καρδιά του νέου με την χάρη του. Σαν τους Αποστόλους εν Διοδό, ένιωθε να καίγεται και να λιώνει από την αγάπη του Θεού. Δεν μπορούσε πλέον να μείνει άλλο στον θόρυβο και στην πόλη και έφευγε σε διάφορα ακατοίκητα μέρη για να προσεύχεται απερίσπαστα. Κυρίως σύχναζε στα βουνά της Πεντέλης που τότε ήσαν ακατοίκητα. Εκεί βρήκε καταφύγιο σε κάποιο ερειπωμένο μοναστήρι. Ο νεαρός Φραγκίσκος πιθανώς να ήθελε να πάει ευθύς εξ αρχής στο Άγιον Όρος. Όμως εξαιτίας των πολεμικών επιχειρήσεων στα Βαλκάνια, όλη η Μακεδονία ήταν ανάστατη. Και επιπλέον το 1918 είχε ξεσπάσει στην Ελλάδα η καταστροφική επιδημία της Ισπανικής γρίπης, που δεν προλάβαιναν οι ζώντες να θάπτουν τους πεθαμένους. Αυτή λοιπόν ήταν η αιτία που δεν πραγματοποιήθηκε η μετάβασή του στο περιβόλι της Παναγίας τότε. Ο Φραγκίσκος όμως δεν έχασε τον χρόνο του. Με την πρακτικότητα που τον διέκρινε, εκμεταλλεύτηκε την καθυστέρηση για να ελέγξει τη κλίση του προς τη μοναχική ζωή. Γι' αυτό και προσπαθούσε να ασκηθεί όσο μπορούσε περισσότερο με τις φτωχικές του γνώσεις. Άρχισε να νηστεύει πολύ. Περνούσε το 24ωρο του με λίγο ψωμί και ένα-δυο μεγάλα λουκούμια. Δινόταν απλά και μοίραζε τα λίγα χρήματά του στους φτωχούς. Θέλοντας να μιμηθεί τους τηλίτες, ξενυχτούσε πάνω στα δέντρα. Μια φορά ανέβηκε σε μια αμυγδαλιά σαν τον Άγιο Δαβίδ τον εν Θεσσαλονίκη και εκεί ασκήτευε. Πάνω στην αμυγδαλιά προσπαθούσε να προσεύχεται ολονικτίως. Κάποια στιγμή όμως, εξαντλημένος από την νηστεία και την αγρυπνία, αποκοιμήθηκε. Όταν ξύπνησε, είχε πέσει τόσο πολύ χιόνι που όλα τριγύρω ήταν κάτασπρα και ο ίδιος κουκουλωμένος με χιόνι. Είχε κοκαλώσει από το κρύο. Με τέτοια αποφασιστικότητα συν το χρόνο άρχισε να προοδεύει στην άσκηση, όπως ο ίδιος αργότερα έγραφε σε κάποια μοναχή του. «Εν κόσμο ήμην και εν κρυπτό δρυμής και αιμάτων πλήρης αγώνας επίουν. Ενάτην και κατά 2 ημέρας άπαξ εστίων. Τα βουνά της Πεντέλης και Σπήλαια εγνώρισαν με ως νυκτικόρακα πεινώντα και κλαίοντα, ζητούντα σωθήνε. Δοκιμάζον, εάν δύναμη να υποφέρω τους πόνους, να φύγω για μοναχός εις το Άγιον Όρος. Και αφού καλώς εγυμνάστην ολίγα έτη, παρεκάλουν τον Κύριον να με συγχωρεί, ότι ίστιον κατά 2 ημέρας, και έλεγον ότι όταν έλθω εις Άγιον Όρος, να εστίω ανά 8, καθώς γράφουν οι βίοι των Αγίων.
Μετά από 2 περίπου χρόνια, όταν πια είδε ότι μπορεί να γίνει μοναχός, αποφάσισε να πάει στο Άγιον Όρος με την πρώτη ευκαιρία. Στο μεταξύ είχαν λήξει και οι πολεμικές συγκρούσεις στα Βαλκάνια και είχαν ανοίξει και οι συγκοινωνίες. Μια μέρα που κατέβηκε στην Αθήνα, έτυχε να συναντήσει έναν αγιορείτη μοναχό από τις Καριές, ονόματι Ονούφριο. Τον παρακάλεσε να τον πάρει μαζί του όταν θα επιστρέψει και έτσι έφτασε ο Φραγκίσκος στο Άγιον Όρος. Εν τω μεταξύ, πριν φύγει από τον κόσμο, αποκατέστησε την αδελφή του Εργίνα, δίδοντάς της την ανάλογη πρίκα και μοίρασε όλα τα υπόλοιπα χρήματά του ελεημοσύνη. Και το 1921, σε ηλικία 24 ετών, ελεύθερος από υποχρεώσεις, ξεκίνησε για το ευλογημένο περιβόλι της Παναγίας. Στο Άγιον Όρος. Σε αναζήτηση πνευματικού οδηγού. Ο Φραγκίσκος έφτασε στο ευλογημένο περιβόλι της Παναγίας αμέσως μετά την απελευθέρωσή του από τον τουρκικό ζυγό. Τότε ο Άθωνας έσφιζε από ζωή, φιλοξενούσε 5.000 μοναχούς, εκ των οποίων οι μισοί περίπου ήσαν Έλληνες. Υπήρχαν ακόμη Ρώσοι, Ρουμάνοι, Βούλγαροι, Σέρβοι και Γεωργιανοί. Όπως κάθε υποψήφιος, έτσι και ο νεαρός Φραγκίσκος, αφού αποφάσισε να αφιερωθεί στο Θεό, έπρεπε να επιλέξει τον ασκητικό τόπο και τρόπο ζωής που τέριαζε περισσότερο στον χαρακτήρα του. Σκοπός του ήταν να γίνει υποτακτικός κάποιου ασκητού που να αγρυπνεί όλη τη νύχτα και να νύφει. Γι' αυτό και κατευθύνθηκε προς την έρημο του Αγίου Όρους. Η περιοχή αυτή περιλαμβάνει τις απότομες ακτές της νοτιοδυτικής Χερσονήσου του Άθο, που είναι βραχώδεις, άνυδρες, απόκρημνες και δυσπρόσιτες. Εκεί βρίσκονταν οι περισσότερες σκήτες και τα ερημητήρια. Ο νεαρός Φραγκίσκος πήγε προς τα εκεί αναζητώντας πνευματικό οδηγό. Έλεγε: «Θα πάω να βρω έναν άνθρωπο να τρώει χόρτα και όχι ψωμί». Ήθελε ο πνευματικός του οδηγός να είναι όμοιος με αυτούς που διάβαζε στα πατερικά βιβλία, ώστε να διδαχθεί από αυτόν την ακριβή μοναχική πολιτεία ουράνιων θεωρίαν και πράξιν. Το τι ακριβώς αναζητούσε φαίνεται από τις ακόλουθες διδασκαλίες του. Εις το Άγιον Όρος βλέπουμε μοναχούς που κάνουν καλά και βλέπουμε μοναχούς που δεν κάνουν καλά. Μοναχική ζωή δεν είναι να φύγουμε από τον κόσμο και να έρθουμε στο Άγιον Όρος και να γίνουμε μοναχοί. Αυτό το κάνουμε εύκολα. Αλλά εκείνο που έχει ουσιαστική σημασία είναι ένα γέροντα που θα μας διδάξει πώς κερδίζεται η χάρις του Θεού, πώς βρίσκεται, πώς σκάπτεται, πώς ανακαλύπτεται ο πολύτιμος Μαργαρίτης. Να βρούμε γέροντα να μας οδηγήσει, γέροντα να μας κατηχήσει, γέροντα να μας διδάξει τι είναι η καλογερική ζωή. Γι' αυτό βλέπουμε ότι εκείνος που παρεκτρέπεται το παθαίνει διότι δεν βρήκε γέροντα. Και όταν αυτός γίνει γέροντας, τι θα παραδώσει στον υποτακτικόν του? Ό,τι αυτός έχει. Από αυτό βγαίνει το συμπέρασμα ότι η πνευματική πρόοδος του μοναχού, αλλά και κάθε χριστιανού, έγκυται στην εξέβρεση έμπειρου πνευματικού οδηγού. Εάν η έρημος χάριζε από μόνη της την νοερά προσευχή, τότε όλοι θα την είχαν. Όμως οι εργάτες της νοεράς προσευχής είναι μετρημένοι στα δάκτυλα. Γιατί? Διότι υπάρχει έλλειψης εμπειρών διδασκάλων και απλανών οδηγών. Μόλις έφτασε ο νεαρός Φραγκίσκος στο Άγιον Όρος, κατάλαβε από προσωπική του πείρα ότι οι αληθινοί οδηγοί της νοεράς εργασίας ολοένα και λιγόστευαν. Όμως παρά τις απίστευτες δυσκολίες εκείνης της εποχής, το Άγιον Όρος συνέχιζε
να παράγει μεγάλους νηπτικούς οδηγούς, όπως τον διακριτικό Ιγνάτιο τον Πνευματικό τον Κατουνακιώτη, τον περίφημο Σάββα τον Πνευματικό, τον ξακουστό Καλίνικο τον Ησυχαστή, την μεγάλη μορφή Δανιήλ τον Κατουνακιώτη, τον Ιωακήμ Σπετσιέρη στη Νέα Σκήτη, τον τυφλό ασκητή που ευωδίαζε το κελί του την ώρα της προσευχής και τον Δανιήλ τον Ησυχαστή, από τον οποίον ο γέροντας Ιωσήφ πήρε την ησυχαστική τάξη. Έτσι, ενώ τον 19ο αιώνα με αρχές του 20ου πέρασαν μεγάλα πνευματικά αναστήματα, παρά τα αυτά δεν υπήρχε διάδοχος νηπτικής κατάστασης. Γι' αυτό έγραφε τότε ο σοφότατος γέρον Δανιήλ ο Κατουνακιώτης: «Σήμερον δυστυχώς, δια να μη εισερχόμεθα εις το ιερόν τούτο υψηλόν πολίτευμα με τας προϋποθέσεις της γενναίας αυταπαρνήσεως και τελείας αποταγής του κόσμου, και δια να μην έχουμε τους αρμοδίους αλήπτας ή τι πνευματικούς καθοδηγητάς, ευρισκόμεθα πάντοτε εις το απροχώρητον». Ο Φραγκίσκος εστενοχωρεί το πολύ με την πραγματικότητα της εποχής του. Η συντριπτική πλειοψηφία των αγιοριτών πατέρων ηρκούντο στις τυπικές ακολουθίες, δίδοντας μεγάλη βαρύτητα στο εργόχειρο. Γεγονός ήταν ότι την εποχή εκείνη πουθενά δεν φαινόταν κάποιος που να ασχολείται και να διδάσκει την νοερά εργασία. Πιθανώς να υπήρχαν μερικοί κρυμμένοι, αλλά όλοι έλεγαν στον Φραγκίσκο πως οι οδηγοί της νοεράς προσευχής είχαν εκλείψει. Αλλά ο νεαρός Φραγκίσκος, όλος φωτιά όπως ήταν, δεν παραιτήθηκε, δεν το έβαλε κάτω. Έτρεχε στην έρημο και στα σπήλαια, όπου άκουγε ότι βρίσκονται άνθρωποι πνευματικοί, ασκητές, ερημίτες, και έψαχνε να βρει μήπως υπάρχει κάποιος κρυμμένος οδηγός που οι άλλοι δεν τον είχαν αντιληφθεί. Όπως έγραφε ο ίδιος, «Εζητήσαμεν, εφωνάξαμεν, εκλάψαμεν, βουνό και τρύπα δεν αφήσαμεν, γυρεύοντες απλανή οδηγό να ακούσομεν λόγια ζωής, όχι αργά και μάταια. Εγώ εκοίταζα πού υπάρχει ζωή, πού μπορώ να κερδίσω ωφέλεια ψυχής». Δηλαδή κατάλαβε ότι εξαφανίζονταν οι Άγιοι και ήδη είχε αρχίσει ο πνευματικός λιμός του ακούσε λόγον Θεού με πράξη και θεωρία. Υπήρχε βέβαια ένας μεγάλος αριθμός βιαστών μοναχών, αλλά ελάχιστοι οδηγοί. Φυσικά υπήρχαν και τότε στο Άγιον Όρος, όπως και παντού και πάντοτε άλλωστε, εκείνοι που θέλουν να διδάσκουν τους άλλους με τα λόγια μόνο, από τα βιβλία, αλλά αραιά και πού να δίνουν πραγματικά τη ζωή τους στην επαλήθευση του Ευαγγελίου. Ο γέροντας Ιωσήφ έλεγε αργότερα: «Το να κηρύττεις είναι τόσο εύκολο. Σαν να πετάς πέτρες από ένα ψηλό καμπαναριό κάτω, ενώ το να πράττεις τα κηρυττόμενα είναι τόσο δύσκολο, σαν να τις κουβαλάς εκεί επάνω». Αυτό σημαίνει ότι έψαχνε να βρει πνευματικό οδηγό που να μπορεί να τον καθοδηγήσει με ασφάλεια στον λιμώνα της καθαράς προσευχής και στην εξέβρεση της χάριτος. Διότι άλλο πράγμα είναι να αγωνίζεται κάποιος και άλλο να μπορεί να καθοδηγεί τον άλλο στην εξέβρεση της χάριτος. Επαναλαμβάνουμε, διότι άλλο πράγμα είναι να αγωνίζεται κάποιος και άλλο να μπορεί να καθοδηγήσει τον άλλο στην εξέβρεση της χάριτος. Το θέμα αυτό είναι σοβαρότατο για κάθε υποψήφιο μοναχό. Γι' αυτό και ο Φραγκίσκος, πριν οριστικά υποταχθεί, ήθελε να είναι σίγουρος ότι ο γέροντάς του θα τον δίδασκε τη ζωή της προσευχής. Όταν μετά από χρόνια έγινε ο ίδιος γέροντας, φανέρωσε σε ένα πνευματικό του τέκνο ερημίτη αυτές τις απόψεις του. Οι Άγιοι Πατέρες, όπου μας διδάσκουν να είμεθα
εις την υψηλοτάτην των αρετών υπακοήν, γενόμενοι μιμητέ του Ιησού, αυτός είναι ο σκοπός των. Ήγουν δι' αυτής να μας καθαρίσουν από τα διάφορα πάθη φρονήσεως και αυταρεσκίας ιδίου θελήματος, διαναλάβομεν την Θείαν Χάριν. Και πάλιν η χάρις, όταν αναχωρεί δια να μας γυμνάσει, ο γέροντας ως μη άλλης χάρις να σε βαστάζει και να σε καθοδηγεί με τους λόγους της πράξεως, όπου αυτός επέρασεν και σου θερμένη των ζήλων, έως και εσύ, Θεία Χάριτη, και ευχές του πατρός σου, να ελευθερωθείς από τους αγώνες και να σε καταλάβει πάλιν η Θεία Χάρις και να σου εμπιστευτεί ο γλυκής Ιησούς τους τιμίους θησαυρούς αυτού ως τέλειον. Ουδής λοιπόν άλλος σκοπός υπάρχει δια να υπάγει ο άνθρωπος εις υπακοήν. Όμως την σήμερον ο καθής νομίζει ότι παίρνει τον μαθητήν δια να τον διδάξει τέχνη να βγάλει χρήματα ή να σκάπτει το αμπέλι ή να γίνει έμπορος και να τον κάνει κληρονόμων ή στο σπίτι ή κελίον ή στο μαγαζί ή εις ό,τι ανέχει ή δια να τον υπηρετεί. Εμείς δεν λέγομεν εξ αυτών ότι είναι ανάγκη να μην γίνουν, αλλά ότι ο κύριος σκοπός όπου πάει ο μαθητής πλησίον του γέροντος να κάνει τελείαν υπακοήν είναι ο μεν γέροντας φλεγόμενος από αγάπην Χριστού να μεταδώσει το τάλαντον του πλούτου της αυτού αρετής, ο δε μαθητής βέβαια, αφού έχει τελείαν αυταπάρνησιν και κοπήν θελήματος κάμνον τελείαν υπακοήν και απολαμβάνει τόσην χάριν πάνω του πνευματικού του πατρός, τότε αναμφιβόλως θα τελειώνει και πάσα στας διακονίας του σπιτιού ως απαραίτητα. Τον μεγάλο ασκητή που γύρευε τελικά δεν τον βρήκε. Υπήρχαν όμως κάποιοι ασκητές που έτρωγαν μια φορά την ημέρα, αλλά όχι μόνο χόρτα. Και μόνο έναν βρήκε που εκρατούσε ενάτη. Βέβαια η σωματική άσκηση είναι μόνο ένας τομέας του πνευματικού αγώνος, αλλά από αυτό το σημείο μπορούσε να καταλάβει και την γενικότερη πνευματική προθυμία τους. Διότι εκείνος που είναι πρόθυμος στα υλικά είναι πρόθυμος και στα πνευματικά. Αυτή η αδιαφορία πλήγωσε την νεανική καρδιά του, γιατί δεν βρήκε αυτό που η ψυχή του αναζητούσε, όπως ο ίδιος έλεγε αργότερα. «Ηλιγγυώ να ενθυμηθώ τα δάκρυα και της ψυχής μου των πόνων, τας φωνάς όπου ραγίζουν τα όρη ημέραν και νύκτα κλαίων». Ωστόσο όμως δεν κάθισε αδρανής. Συνέχισε να ψάχνει και να γυρνά όλο το Άγιον Όρος, σπιθαμή προς σπιθαμή, μήπως ανακαλύψει κανέναν πραγματικό ασκητή, άνθρωπο ικανό να τον διδάξει με πράξη και θεωρία την νοερά εργασία. Βρήκε έναν ησυχαστή, τον γέροντα Γεράσιμο, χίος στην καταγωγή, θαυμάσιος ασκητής, εξασκών την νοεράν προσευχήν, 90 ετών. Έκαμε εις την κορυφή του προφήτου ηλιού 17 έτη, παλεύων με τους δαίμονας και κεραυνιζόμενος από τους καιρούς. Έμεινε άσυστος στήλος υπομονής. Αυτός είχε τα δάκρυα συνεχή. Γλυκενόμενος στη μελέτη του Ιησού, εξετέλεσε τον αμέριμνο βίον του. Πρόλαβε και τον Παπά Ιγνάτιο τον πνευματικό, 95 ετών, ο οποίος τον συμβούλευε πνευματικά. Ήταν αόματος για πολλά χρόνια και εξαίρετος διορατικός πνευματικός. Πάντοτε του έδινε σοφές πατρικές συμβουλές και μεταξύ άλλων του έλεγε «Όποιος θα δουλέψει στα νιάτα του θα έχει τροφές στα γερατιά του. Τώρα που είσαι νέος, να κάνεις προσευχές, νηστείες, ασκήσεις, μετάνοιες για να έχεις να φας όταν γεράσεις». Οι βουλές του ήταν πολύτιμες. Και κάτι το θαυμαστό. Μαζί με τα λόγια του έβγαινε από το στόμα του και άρρητος ευωδία από την ευχή που έλεγε νοερός και αδιαλείπτος.
βρήκε και έναν τυφλό γέροντα στα κατουνάκια που έλεγε συνεχώς την ευχή «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον με. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον με». Πότε προφορικά και πότε νοερά. Πήγε σε αυτόν ο Φραγκίσκος για να τον συμβουλευτεί και να πει τον λογισμό του και εκείνος του απαντούσε «Παιδί μου, παιδί μου, την ευχή, παιδί μου, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον με. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον με». Συνάντησε και έναν άλλον σε μια σπηλιά, όπου έπρεπε την ημέρα να κλάψει 7 φορές. Αυτή ήταν η εργασία του. Έπρεπε όλη τη νύχτα να την περάσει με δάκρυα. Και το προσκεφάλι του ήταν πάντα βρεγμένο. Και τον ρωτούσε ο διακονητής, όπου πήγαινε 2-3 φορές την ημέρα, διότι δεν ήθελε να τον έχει κοντά του, δια να μην του διακόπτει το πένθος. «Γέροντα, γιατί τόσον κλαις?» «Όταν, παιδί μου, ο άνθρωπος θεωρεί τον Θεόν, από την πολλή αγάπη τρέχουν τα δάκρυά του και δεν μπορεί να τα κρατήσει». Άλλος του έλεγεν ότι είχε δώσει αντίδωρο σε γυμνούς Αγίους ασκητάς που ήταν αόρατοι. Άλλος ότι τους κοινωνούσε λειτουργών τα μεσάνυχτα. Άλλος είδε την Παναγίαν και άλλος αγγέλους. Όλοι αυτοί ευωδίαζαν ως Άγια Λείψανα. Και θα τελειώσουμε, αγαπητοί ακροατέ, με το ακόλουθο. Έγραφε ο Φραγκίσκος αργότερα. «Ήσαν και πολλοί άλλοι θεωρητικοί, τους οποίους εγώ δεν ηξιώθην να ειδώ, διότι είχον τελειωθεί προ 1 ή 2 ετών, και μου έλεγον τα θαυμάσια αυτών κατορθώματα, διότι εγώ με αυτά αδολέσχησα. Βήμα προς βήμα εγύριζα τα βουνά και τα σπήλαια να έβρω τιού τους». Την συνέχεια, αγαπητοί ακροατέ, θα την ακούσουμε στην επόμενη μας εκπομπή. Χαίρετε.